στον ντοματίνι έλειξε και τρώω φρούτο. Παρακαλώ, μπορεί να έχει το χέρι σου. Thank you. Τέλεια. Εγώ το δεν είμαι τόσο καλό στην ομάδα. Έλα, μπορείς. Καλά. 3. Τέλεια. Ωραία η τροφή σου. Πόσο σκληρό δεν είναι αυτό. Μυρίζει θυμάρι. Μυρίζει θυμάρι τα πεταλίδες. Ναι.
τέτοιο. Ακόμα και αυτό το σημείο του μπρόκολι είναι πολύ νόστιμο. Ναι, το κρεμμύδι το ήθελα όλο έτσι, αλλά το μισό το έκοψα σε λεπτά κομμάτια. Πόσο γλύκας είναι. Μόλις κρυώσουν αυτά τα ρεβίδια θα τα βάλω στο ψυγείο για μια σαλατούλα. Σκέφτηκα μήπως με το πέστο είναι πολύ λιγοτικό. Ναι. Το έφτιαξα με τους. Οκ. Λίγο ζύσι.
Ωραίο. Ωραίο είναι. Πάει. Ωραίο. Το gnocchi είναι το κύριο φαγητό. Είναι gnocchi με λαχανικά ή είναι μπριά με gnocchi? Μπριά πέστο με gnocchi. Α, τότε είναι οκ. Γιατί τα gnocchi ίσως ήθελε πιο μικρές κοπές λαχανικό. Για να φανούν τα gnocchi. Πώς μου ήταν να κάνουν ένα διαφορετικό μπριά. Τότε το πέτυχες. Στο έπακρο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο νηστίσιμο φαΐ. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Αν ήταν να νηστέψω και να φάω μπριά, προτιμώ αυτό το μπριά από το κοκκινιστό. Γιατί? Γιατί με το μπριά θες και τη φέτα σου, το τυράκι σου. Να δώσεις τη φετούλα, να τρως και το μπριά σου. Ενώ αυτό εδώ είναι νηστίσιμο μπριά και είναι τα σπάει, δεν του λείπει τίποτα. Είναι πολύ ολοκληρωμένο. Συμφωνείς? Αυτό πέρα ξέρεις πώς θα μου άρεσε διαφορετικά. Έτσι όπως είναι, να είχα βράσει μακαρόνια και να το έκανα όλο ανακατεμένο. Είναι μια μακαρονάδα κρεμόδι. Γιατί κοίτα πόσο κρεμόδι είναι. Σίγουρα το προτιμώ πιο ωραίο από αυτό και όχι τόσο από αυτό. Αλλά εντάξει, τουλάχιστον είναι πολύ νόστιμο. Ωραία, είμαι έτοιμη. Sunsets and shores far from home. Headlights are shining on the sea. No place on earth I'd rather be. And I could try to just follow the smoke, but I'll never find this anywhere. Into all those places on the wall. None come close to this, I'm sure. You try to say the sunrise the same. But tell me, have you ever danced in the rain? And I could try to just follow the sweat, but I'll never find this anywhere. Περίμενε. Περίμενε, πώς γίνεται αυτό. Αυτό πρέπει να το κάνω στο σπίτι. Απλά πρέπει. Έχουμε καλύτερα. Από όλους. Ήτανε.
Σάββα έχει κλέψει περάσει. Ναι. Μυρίζει πολύ ωραία. Ένα τσίπουρο. Δροσιστικό πολύ. Και πόσο πάει με το ποτό. Είναι σαν καραμέλα. Η μυρωδιά. Κάνεις ρε. Καληνύχτα. Πρόσεχε. Έχω ζεστάνει 120 ml φυτικό γάλα και θα βάλω τους χουρμάδες μέσα να μουλιάσουν για περίπου 10 λεπτάκια. Ουι. Τώρα κανονικά μπαίνει στο ψυγείο για 3 ώρες ή μέχρι να σταθεροποιηθεί. Αλλά εγώ επειδή βιάζομαι θα το βάλω στην κατάψυξη και μετά θα το διατηρήσω στο ψυγείο κανονικά. Δηλαδή απλά βιάζομαι να το φάω.
Φαίνεται πάρα πολύ νόστιμο.